Έλα αδερφέ μου, έλα. Ωραία αυτή η μιλιτάρια. Είδες injection, ούτε καρμπυρατέρ ούτε τίποτα. Προχωρημένη, κάτσε να τις πάρουμε όλες. Πάμε είναι αυτή, πρέπει να υπάρξει αυτοσχέση. Όχι έτσι, τη μάνα της. Ωραία. Τις άλλες, να παίρνεις ιδέες μαλακα. Κοίτα, τώρα τι ωραία φλασάκια. Θα σου δείξω πια. Είναι όλες φτιαγμένα. Κοίτα τι ωραία φλασάκια για σένα. Μικρά μαζεμένα. Γεια σου Σπύρο. Πώς θα βλέπεις τα εργαλεία? Όμορφα. Ωραία. Θα έχουν εδώ πέρα. Έλα να δεις κολοφάναρο, περιποιημένο. Αντρίκο, είσαι μερακλής. Αυτό είναι δικιά μου ρε. Ποια είναι η δικιά σου? Αυτή. Αντρίκος. Για ανέβα και λίγο πάνω. Άστι μου, έλα να